Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο Apple Crumble ή παραδοσιακή τριφτή μιλόπιτα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της στέγης μας. Θα ξεκινήσουμε με περίπου 100 γραμμάρια καρύδι, το οποίο είναι ένα προαιρετικό υλικό. Θα το χονδροκόψουμε. Για τη συνέχεια έχουμε 5 μήλα. Εμείς θα βάλουμε 3 κόκκινα και 2 πράσινα, τα οποία θα πλύνουμε πάρα πολύ καλά και θα καθαρίσουμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο το ένα είδος, δηλαδή μόνο πράσινα ή μόνο κόκκινα. Εμείς χρησιμοποιούμε και τα δύο, γιατί τα κόκκινα είναι γλυκά, τα πράσινα θα μας δώσουν την οξύτητα που θέλουμε μέσα στην μιλόπιτα μας. Αυτό που μένει να κάνουμε είναι να τρίψουμε τα μήλα στο χοντρό τρίφτη. Τα μήλα μας είναι έτοιμα. Θα προσθέσουμε το χυμό από μισό λεμόνι. Τα μυρωδικά μας, που είναι μία κουταλιά κανέλα, μπορείτε και περισσότερο, μισό κουταλάκι γαρίφαλο και μία κουταλιά μοσχοκάριδο. Θα προσθέσουμε περίπου 200 γραμμάρια ζάχαρη και θα κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις εντυπώσεις, ερωτήσεις και απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, δίνει στον αλγόριθμο του YouTube το μήνυμα ότι το βίντεο αξίζει να προωθηθεί περισσότερο. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε μία βανιλίνη και θα ανακατέψουμε λίγο ακόμα. Όπου το μείγμα μας πλέον είναι έτοιμο, θα το αφήσουμε στην άκρη και θα φτιάξουμε τη ζύμη για τη μιλόπιτα. Σε μια καθαρή λεκάνη θα προσθέσουμε 125 γραμμάρια βούτυρο και 125 γραμμάρια καλαμποκέλαιο. Το βούτυρο το βάλαμε για λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα να λιώσει. Μπορείτε όμως να χρησιμοποιήσετε μόνο το ένα από τα δύο, δηλαδή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε 250 γραμμάρια βούτυρο ή 250 γραμμάρια καλαμποκέλαιο. Θα προσθέσουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη, μια βανιλίνη και θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε ένα πολύ μεγάλο αυγό
μια πρέζα αλάτι, ...20 γραμμάρια baking powder, και σταδιακά θα ενσωματώσουμε 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις καλής ποιότητας. Βάζουμε τη μισή ποσότητα και μόλις απορροφηθεί θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο. Προσθέσαμε λοιπόν και το υπόλοιπο αλεύρι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα με πεντακάθαρα χέρια. Να γνωρίζετε ότι η τελική ποσότητα που θα χρειαστείτε από το αλεύρι εξαρτάται από το είδος του αλεύρου που χρησιμοποιείτε. Συνεπώς μπορεί να χρειαστείτε λίγο περισσότερο ή λίγο λιγότερο. Δηλαδή μέχρι και 500 γραμμάρια αλεύρι. Θα σας δείξω τη σύσταση που πρέπει να έχει το μείγμα, ώστε να καταλάβετε πότε θα είναι έτοιμη η ζύμη σας. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, βλέπετε, αν την πιέσουμε ενώνεται, αλλά σαν συνολική εικόνα διαλύεται. Αυτό ακριβώς είναι που θέλουμε να πετύχουμε. Χρειαστήκαμε 450 γραμμάρια αλεύρι. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Μέσα σε ταψί ή φόρμα με αποσπόμενο πάτο που έχουμε βουτυρώσει και αλευρώσει τα τυχώματα, θα βάλουμε τα 2 τρίτα της ζύμης και θα πιέσουμε με τα χέρια μας ώστε να καλύψουμε όλο τον πάτο και ένα μικρό μέρος να σηκώσουμε στα τυχώματα. Αυτό μπορεί να γίνει και χρησιμοποιώντας τον πάτο ενός ποτηριού. Το ταψάκι που θα χρησιμοποιήσετε πρέπει να είναι διαμέτρου 24 με 26 περίπου εκατοστά. Επειδή στο σπίτι έχουμε θέματα με διατροφικές αλλεργίες, με το καρύδι συγκεκριμένα, που εμένα όμως μου αρέσει, για το λόγο αυτό εγώ έχω φτιάξει μια μισή δόση για να βγάλω αυτή εδώ τη φόρμα και αυτή εδώ, ώστε στη μία να βάλω καρύδι και στην άλλη όχι. Εσείς όμως θα χρησιμοποιήσετε μία φόρμα ή ταψί των 25-26 περίπου εκατοστών. Θα πάρουμε λοιπόν τώρα τη γέμιση και θα την ισομοιράσουμε. Εσείς απλά θα αδειάσετε την γέμιση στο ταψί σας. Ολόκληρη τη γέμιση. Και το ζουμάκι. Το θέλουμε. Και αφού ισομοιράσουμε τη γέμιση θα προσθέσουμε το καρύδι. Εγώ το καρύδι θα το βάλω εδώ, στην πιο μικρή. Εσείς το καρύδι μπορείτε εξ αρχής να το αναμίξετε μέσα στην γέμιση με τα μήλα, που είναι και το πιο σωστό. Πρώτα θα φτιάξω αυτό εδώ που είναι χωρίς το καρύδι, ώστε να μην ακουμπήσει το κουτάλι. Ωραία. Και τώρα εδώ λίγο θα προσπαθήσω να ανακατέψω κάτι δηλαδή που εσείς θα έχετε κάνει πριν
προσθέσετε την γέμιση στο ταψί. Η συνταγή είναι ακριβής για ένα ταψί των 26 εκατοστών όπως σας είπα. Οπότε τώρα έχω την αμφιβολία για το αν θα με φτάσει ή όχι η ζύμη. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε είναι το υπόλοιπο 1 τρίτο της ζύμης θα το τρίψουμε στην επιφάνεια. Μπορείτε να βάλετε το υπόλοιπο της ζύμης στο ψυγείο ή στην κατάψυξη να σφίξει και να το τρίψετε στη συνέχεια στον χοντρό τρίφτη. Θα γίνει πολύ πιο εύκολη η δουλειά σας. Αυτή εδώ η ζύμη, καθώς θα ψηθεί, θα μετατραπεί σε ένα ωραίο crumble, σε μια ωραία κρούστα πάνω από την μιλόπιτα μας. Ό,τι εξέχει εδώ πάνω από την γέμιση μπορούμε πλέον να το διαλύσουμε και να το προσθέσουμε στην επιφάνεια του γλυκού μας. Η ζύμη μας έφτασε ίσα ίσα. Λοιπόν, ελάτε να δείτε λίγο το αποτέλεσμα. Έχουμε αυτό εδώ και αυτό εδώ. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν για το φούρνο. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα μεσαίας χάρα για περίπου 1 ώρα. Εναλλακτικά μπορείτε να ψήσετε στους 175 με 180, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, για περίπου 1 ώρα επίσης. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το γλυκό μας είναι έτοιμο. Η μιλόπιτα είναι έτοιμη, την έχουμε ξεφορμάρει και την έχουμε αφήσει για τουλάχιστον 1,5 ώρα. Καλό είναι να την αφήσετε ένα ολόκληρο βράδυ, ώστε στη συνέχεια να μπορείτε να σερβίρετε χωρίς να τρίβετε πάρα πολύ. Εμείς όμως δεν μπορούμε να περιμένουμε, οπότε θα δοκιμάσουμε να κόψουμε ένα κομμάτι. Νομίζω ότι ακούτε από τον ήχο του μαχαιριού πόσο τραγανή είναι. Και είμαστε έτοιμοι. Τα μήλα στο εσωτερικό έχουν λιώσει και έχουν δώσει μια υφή που μοιάζει πάρα πολύ με εκείνη της μαρμελάδας. Apple crumble λοιπόν ή τριφτή μιλόπιτα, μια παραδοσιακή ελληνική συνταγή. Μπορείτε να πασπαλίσετε με ζάχαρη άχνη και κανέλα. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.